Συνδημότες και συνδημότισσες, φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, καλησπέρα σε όλους σας. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Σας ευχαριστώ και σας καλωσορίζω στο συνδυασμό της Δημοτικής Ανανεωτικής Παρέμβασης Πολιτών. Σας καλωσορίζω στο συνδυασμό της εμπειρίας, της ελπίδας, της ανανέωσης. Απόψε είναι μια στιγμή πολύ δυνατή και ιδιαίτερα σημαντική για όλους μας. Διότι απόψε, φίλες και φίλοι, ξεκινάμε ένα μεγάλο ταξίδι. Ναι, ένα μεγάλο ταξίδι. Και σε αυτό το ταξίδι σας καλώ όλους για να φτάσουμε μαζί στον προορισμό. Και αυτός ο προορισμός θα είναι το μέλλον που θέλουμε για το Δήμο μας. Γι' αυτό δεν πρέπει να χάσουμε άλλο χρόνο. Πρέπει να βγούμε από το τέλμα της απραξίας, να στοχεύσουμε στη δημιουργία, κάνοντας πάλι γρήγορα και σταθερά βήματα για μια πραγματική ανάπτυξη του Δήμου μας. Όμως, απόψε δεν είμαι εδώ για να σας δώσω υποσχέσεις και εσείς απόψε δεν είσαστε εδώ για να ακούσετε κούφια πολιτικά λόγια. Είμαι απόψε εδώ για να σας πείσω ότι είναι επίγον, ότι είναι επιτεκτική ανάγκη, ότι είναι ζήτημα ζωτικής σημασίας να δώσουμε και πάλι πνοή ανάπτυξης στον τόπο μας. Είμαι απόψε εδώ για να σας πείσω ότι η πολιτική σε έναν τόπο είναι υπόθεση όλων μας. Ότι η πολιτική είναι ανίκανη και ανάξια εμπιστοσύνης μόνο όταν δεν θέλει τίποτα και όταν δεν ονειρεύεται τίποτα για τους πολίτες της. Η Δημοτική Ανανεωτική Παρέμβαση Πολιτών όμως δεν έχει σχέση με τέτοιου είδους πολιτικά σχήματα, διότι είναι σε θέση να εκφράσει και να πραγματοποιήσει τα δικά σας θέλω, διότι ο δικός μας συνδυασμός δεν περιορίζεται σε λόγια χωρίς πράξεις. Το ζητούμενο στο δικό μας συνδυασμό είναι να προσφέρει ποιοτική ζωή στους δημότες και αναπτυξιακή λειτουργία του Δήμου. Δεν υπόσχεται χωρίς να έχει ιδέα πώς πρέπει να δουλέψει για να πραγματοποιήσει τις υποσχέσεις που έκανε οι προηγούμενες δημοτικές αρχές. Όμως, φίλες και φίλοι, αυτό που θέλω να σας απευθύνω απόψε δεν είναι κούφιες πολιτικές αντιπαραθέσεις. Εμείς δεν θα πούμε στη διαδικασία να απαντήσουμε στους υβριστές μας. Θέλω όμως να τους στείλω ένα μήνυμα από αυτό εδώ το βήμα. Θέλω να τους πω ότι όταν κάποιος δουλεύει και παράγει έργο, παράγει ένα τεράστιο έργο, μπορεί να κάνει και λάθη. Όταν κάποιος παλεύει για να φέρει την ανάπτυξη στον τόπο του, χρειάζονται θυσίες, αλλά κυρίως χρειάζεται να έχει δύναμη και θάρρος να κάνει άλματα μπροστά για να τα καταφέρει. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας παρακαλέσω να σκεφτείτε, αλλά και να προβληματιστείτε για το εξής. Αλήθεια, πώς, με ποιο τρόπο, με τι είδους προσπάθεια, με τι αγώνα, μέσα σε 4 χρόνια, και το τονίζω, μόνο σε 4 χρόνια, καταφέραμε να παραδώσουμε ένα κολυμβητήριο, ένα υδροθεραπευτήριο, ένα κτίριο του ΚΕΠ, μια είσοδο της πόλεως, το περιφερειακό το δρόμο, το πάρκινγκ δίπλα στον Ολυμπιακό, το δρόμο Περαχώρα Πίσια, τις τροφές της Αγίας Παρασκευής, το ξεχασμένο οικόπεδο στα Ίσια για να το κάνουμε γήπεδο, την κατασκευή του αλλιευτικού καταφυγίου, τον πυροσβεστικό σταθμό, τη μελέτη για την κατασκευή του Μπορυβάς, τη μελέτη για την κατασκευή της βιβλιοθήκης
του πρώτου βιοκλιματικού κτηρίου της Πελοποννήσου, τη μελέτη και την κατασκευή του Πνευματικού Κέντρου Περαχώρας, ξεχασμένη 21 χρόνια, την οδό Παπα-Νικολάου, την εγκατάσταση των φωτοβολταϊκών σε γυμνάσιο και κλειστό το γυμναστήριο, τη διάνοιξη της οδού προς το 3ο Δημοτικό Σχολείο, το νέο νεκροταφείο Λουτρακίου, τον κόμβο της Κυραυρίσης με την Επίδαμο, την αγορά 12 αυτοκινήτων στο Δήμο, τη δημοπράτηση του Αγίου Ανδρέα που 30 χρόνια δεν γινόταν τίποτα. Μέσα σε 4 χρόνια δημιουργήσαμε την επαγγελματική παιδική σκηνή, παρακολουθώντας την πάνω από 20.000 μαθητές το χρόνο. Δημιουργήσαμε τη μουσική σχολή. Οι φιλαρμονικές πλέον Λουτρακίου και Περαχώρας έχουν μόνο δημότες με ντόπια παιδιά. Δημιουργήσαμε τα Ιρέα και την τέλεια βραδιά της Πανσελίνου. Τελειώσαμε 9 σχολικά κτίρια. Κάναμε το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι. Κάναμε το καφενείο των ΑΜΕΑ. Δημιουργήσαμε το καφενείο γυναικών. Φέραμε το Ράι Ακρόπολης που είμαστε έτοιμοι να το χάσουμε. Φέραμε παγκόσμιες και πανευρωπαϊκές αθλητικές διοργανώσεις. Δημιουργήσαμε 4 υπαίθρια γυμναστήρια. Συνδέσαμε το νέο δίκτυο ίδρυυσης στο Λουτράκι. Σταματήσαμε τη μεταφορά των βιτίων για να τροφοδοτήσουμε νερό στα ίσμια. Κατασκευάσαμε νέο αγωγό ίδρυυσης από το Λουτράκι στην Περαχώρα. Φτιάξαμε το δίκτυο οβρίων στο Σκήνο. Ανακαινήθηκε το παλαιό Δημαρχείο σε νέο κτίριο της ΔΕΙΑΡ. Δημιουργήσαμε το καλύτερο καρναβάλι μετά τον Πατρόνιο της Ξάνθης. Όταν το 2007 και το 8 και εγώταν όλη η Ελλάδα, δεν κάηκε ούτε ένας πέσκος εμάς. Και όλα αυτά μόνο μέσα σε 4 χρόνια. Εδώ σε αυτό το σημείο επιτρέψτε μου να μιλήσω για ένα θέμα πολύ σημαντικό, απαντώντας στο αγωνιώδες ερώτημα του κάθε δημότη. Και η αγωνία αυτή είναι συνδεδεμένη με το μέλλον του καζίνο. Απευθύνω λοιπόν χαιρετισμό στους κατηγόρους μου, λέγοντάς τους ότι εγώ προσωπικά ενεργώ για να συνεχίσει το καζίνο τη λειτουργία του. Έχω απευθυνθεί προς πάσα κατεύθυνση για να βοηθήσω να τελειώσει αυτό το δράμα που ζει ο τόπος μας τους τελευταίους μήνες. Ενεργώ για να διασφαλίσουμε την ομαλή συνέχιση της λειτουργίας του καζίνου για να αποφευθεί ένα ναυάγιο με οδυνηρό κόστος σε Δήμο και Δημότες. Αν και η σημερινή Δημοτική Αρχή στις συναντήσεις και στις διαπραγματεύσεις με τη διοίκηση του καζίνο που μετρούν πάνω από 19 φορές, απέφυγε συστηματικά να με καλέσει να είμαι παρόν. Εγώ έκανα και συνεχίζω να κάνω τις ενέργειες που πρέπει για να αποφύγουμε την καταστροφή. Για μένα είναι κορυφαίο θέμα να σώσουμε από την απειλή μιας χρεοκοπίας, από την απειλή να πάψει να υπάρχει το καζίνο στο Δήμο μας. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος απέναντι σε όλους σας, αλλά κυρίως σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που εργάζονται και ζουν από την επιχείρηση των εταίρων μας. Με ενδιαφέρει σαφώς η καλύτερη γειτονία με την επιχείρηση και συγχρόνως με ενδιαφέρει να γίνουν εκείνα τα βήματα που θα κατοχυρώσουν το όφελος των συνδημοτών μου και του Δήμου μας γενικότερα. Όταν όμως κάποιος αναδιπλώνεται μέσα στον εαυτό του και μέσα στην απραξία του, όταν εξαντλεί μια ολόκληρη δημοτική θητεία σε ανούσιες πρακτικές, εγκαταλείποντας το Δήμο στην τύχη του, σε αυτόν φίλες και φίλοι δεν του ταιριάζει να νιώθει ευτυχής από τα αποτελέσματά του, αλλά πολύ περισσότερο δεν έχει το δικαίωμα μιας θύρας κριτικής.
Θα πω απλά μόνο αυτό και θα σταματήσω εδώ. Δυστυχώς δεν κατάφερε η σημερινή Δημοτική Αρχή να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις αυτού του Δήμου. Με το να σπηλώνουν όμως τους πολιτικούς τους αντιπάλους, το μόνο που καταφέρνουν είναι να σπηλώνουν το δικό τους πολιτικό προφίλ. Η κάθε Δημοτική Αρχή περνά και αφήνει το στίγμα της μεταέργασης με σωστούς ή λάθος χειρισμούς. Κάθε νέα Δημοτική Αρχή είναι η συνέχεια της προηγούμενης. Η πολιτική μου πορεία και εμπειρία μου δίδαξαν ότι αυτές οι αντιπαραθέσεις έχουν κουράσει πια τον κόσμο. Οι δημότες μας δίνουν την καρέκλα της εξουσίας για να δουλέψουμε, για να πάμε τον τόπο μας μπροστά και όχι να αναλωνόμαστε σε παροχημένες πρακτικές μικροπολιτικής αντιπαράθεσης. Συνδημότες και συνδημότισσες, σε καμιά περίπτωση δεν θα ήθελα αυτή την όμορφη συγκέντρωση να τη μετατρέψω σε αρένα πολιτικών αντιπαραθέσεων. Είμαι βέβαιος πως τα αυτιά σας και η ψυχή σας έχουν κουραστεί πια από όλα αυτά τα πολιτικά εργαλεία, δηλαδή από τις υποσχέσεις και τα όμορφα λόγια από τις αλληλοκατηγορίες και τα μαχαιρώματα. Στις 18 Μαΐου καλείστε να εκλέξετε δήμαρχο. Τον δήμαρχο που εσείς θέλετε να κυβερνήσει το καράβι του Δήμου μας. Με την ψήφο σας θα αποφασίσετε για το μέλλον αυτού του τόπου. Ο Δήμος μας περνά δύσκολες ώρες όπως όλη η πατρίδα μας. Οι τεράστιες δυσκολίες της καθημερινότητας είναι ορατές. Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας ρωτήσω απλά, μπορούμε να μείνουμε απαθείς, απλοί θεατές, μπορούμε να γυρίσουμε την πλάτη αδιάφορα? Είναι δυνατόν να θέλουμε να συνεχίσουμε να ζούμε στην αδράνεια? Όχι. Είμαι βέβαιος ότι η απάντησή σας είναι όχι. Είναι υποχρέωση όλων μας να ρηχτούμε στη μάχη από σήμερα, από τώρα, από αυτή τη στιγμή και ενωμένοι να φέρουμε την αλλαγή στο Δήμο μας. Όλοι μαζί να δώσουμε μια νέα ανάσα στο Δήμο Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων. Συνδημότες και συνδημότισσες, απόψε εδώ, από αυτό το βήμα, έρχομαι να σας ζητήσω να μου δώσετε την ευκαιρία να υπηρετήσω το Δήμο μας. Επιτρέψτε μου να σας διαβεβαιώσω ότι η αγάπη μου και ο ενθουσιασμός μου για αυτόν τον τόπο και για όλους εσάς είναι ασκήρευτος. Δώστε μου την ευκαιρία να σας το αποδείξω. Ένα πρόγραμμα ανανεωτικό, θεμελιωμένο με σύνεση, που να ανταποκρίνεται στις ζωτικές ανάγκες του Δήμου, θα είναι η πηξίδα που θα μας οδηγήσει σταθερά στον δρόμο της ανάπτυξης και της προόδου. Ακούμε καθημερινά πως τα παιδιά μας εγκαταλείπουν την πατρίδα τους αναζητώντας την ελπίδα σε ξένες χώρες μακριά από την πατρική στέγη. Με ποιο κίνητρο θα τα πείσουμε να εγκαταλείψουν αυτό το δρόμο της φυγής? Ποιες σταθερές επαγγελματικές προοπτικές, ακόμα και κοινωνικές ή οποιασδήποτε άλλες δραστηριότητες θα ήταν ικανές να αλλάξουν τη ρότα της ζωής τους? Ο κάθε Δήμος, φίλοι και φίλες, είναι ένα μικρό ζωτικό κύτταρο που αποτελεί μέρος ενός κράτους, μιας πατρίδας. Αν αυτό το μικρό κύτταρο σφίγγει από ζωή, αν αυτό το μικρό κύτταρο εξασφαλίζει τη δυναμική που έχει η νεολαία μας, για να εμείς τους δώσουμε το όραμα και την ελπίδα που χρειάζονται, τότε να είσαστε σίγουροι πως τα παιδιά μας θα μείνουν εδώ. Θα μείνουν εδώ να ζήσουν με αξιοπρέπεια στον τόπο τους και να πάρουν τη σκητάλη από εμάς, ώστε να παλέψουν με τη σειρά τους για το μέλλον των δικών τους παιδιών. Να είσαστε σίγουροι ότι θα καταθέσουμε όλοι μας την ενέργεια, όλη μας την καρδιά και όλη μας την εμπειρία για να μπορέσουμε να αφουγκραστούμε και να πραγματοποιήσουμε αυτό που πραγματικά θέλετε. Μια ανάπτυξη αρμονική με σεβασμό στο περιβάλλον και στις σταθερές του Δήμου μας. Αντικειμενικός μου σκοπός είναι να ενώσω τις σταθερές παραδοσιακές καταβολές αυτού του Δήμου με τη μοντέρνα πινελιά της προόδου που απαιτεί η εποχή μας.
τα μνημεία της κλασικής εποχής που κορμούν το Δήμο μας, από τη μια άκρη στην άλλη, πρέπει να διαθωθούν και να αναδειχθούν. Ο θρησκευτικός τουρισμός, ο ιαματικός τουρισμός, ο αθλητικός τουρισμός, ο ιατρικός τουρισμός και ο τουρισμός γενικότερα του Δήμου, που είναι η ατμομηχανή σε αυτό το γρήγορο τρένο της ανάπτυξης, πρέπει να είναι μία από τις πιο βασικές μας προτεραιότητες. Έχει χαθεί ήδη πολύς χρόνος. Το κάθε κομμάτι αυτού του Δήμου πρέπει να γίνει ελκυστικό για να μπορεί να προσελκύει κόσμο, τουρισμό, ώστε να καταφέρουμε να δυναμώσουμε τον εμπορικό και γενικότερα τον επαγγελματικό κόσμο. Το πρόγραμμά μας είναι ένα πρόγραμμα εφαρμόσιμο χωρίς ψεύτικες υποσχέσεις. Είμαστε αποφασισμένοι να απλώσουμε μέχρι εκεί που φτάνουμε, βήμα-βήμα, σταθερά, με βάση τα προβλήματα και τις ανάγκες του Δήμου μας. Εδώ και πολλούς μήνες, η ομάδα μου και εγώ εργαζόμαστε για τη δημιουργία ενός προγράμματος που να ανταποκρίνεται στις ανάγκες σας, στις υποδείξεις σας και τις προτάσεις σας. Μόνο με τη συνεργασία σας και τη δικιά σας παρουσία κοντά μας θα καταφέρουμε να δώσουμε επιτέλους στο Δήμο μας αυτό που πραγματικά του αξίζει. Θα έχουμε την ευκαιρία να σας παρουσιάσουμε στην επόμενη συνάντησή μας το πρόγραμμά μας με κάθε λεπτομέρεια και θα είμαστε στην ευχάριστη θέση να το μοιραστούμε μαζί σας. Από εσάς ζητώ να μας δώσετε με την ψήφο σας την ευκαιρία να το υλοποιήσουμε. Να δώσετε την ευκαιρία στους ανθρώπους να πλαισιώνουν το ψηφοδέλτιό μας, να εργαστούν για ένα Δήμο δυνατό και αξιοσύνευτο. Διότι με αυτή την ομάδα μας ένωσαν κοινοί στόχοι. Μας ένωσε το όραμα του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων. Έχω την τύχη να με πλαισιώσει μια υπέροχη ομάδα από ανθρώπους που θέλουν να αφιερώσουν τον χρόνο τους, την ενέργειά τους, τις δυνάμεις τους, τις γνώσεις τους στην υπηρεσία των συνδημοτών τους. Έχω την τύχη να έχω μαζί μου ανθρώπους με εμπειρία και γνώση στο πολιτικό στίβο, εφόδια απαραίτητα για να προχωρήσουμε σταθερά και σίγουρα στον δρόμο της δημιουργίας. Αλλά έχω την τύχη να έχω και νέους ανθρώπους με διάθεση και μεράκι για αγώνα και προσφορά. Πώς θα μπορούσαμε εξάλλου να προχωρήσουμε χωρίς νέους ανθρώπους δίπλα μας, χωρίς την νεολαία που χαράζει και χτίζει το μέλλον? Όλοι εμείς έχουμε νέες προτάσεις. Έχουμε ένα δυνατό, φιλόδοξο και συγχρόνως υλοποιήσιμο πρόγραμμα. Είμαστε έτοιμοι να εργαστούμε για να αναδείξουμε το Δήμο μας. Να χτίσουμε ένα δυνατό Δήμο με χαρούμενους δημότες. Φίλες και φίλοι, αισθάνομαι χαρούμενος και υπερήφανος για όλους αυτούς τους ανθρώπους που πλαισιώνουν το ψηφοδέλτιό μας. Τους ευχαριστώ που είναι δίπλα μου σε αυτή τη δύσκολη μάχη.